ποιες ρυθμίσεις VC Die Mount. Το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι τα equalizer του να είναι έτσι, στο έτσι. Τα έχω αποκατοικευμένα στο DOAT. Αλλά πρέπει να είναι οπωσδήποτε τα equalizer στο die mount έτσι. It's 2 equalizer εδώ. Δεν κάνουμε καμιά άλλη. Όπα, συγγνώμη, όχι. It's ok. Εδώ, αυτό είναι το equalizer του. Τα σωστά. Και η τελεία πρέπει να είναι πάνω εκεί. 2 τετραγωνάκια πριν το τέλος. Εκεί. Αυτή η βούλα δηλαδή πρέπει να είναι εδώ σε αυτό το σημείο. Εδώ. Αυτά εδώ δεν μην έχουν τίποτα. Τα σβάζουν δηλαδή να μην έχει τίποτα εδώ πέρα στα άλλα. Μόνο τα equalizer. Αυτό είναι οπωσδήποτε στο μονό. Μονό, equalizer και γραμμή. Δεν πειράζει τίποτα. Τώρα πάμε στο μυκτικό μας. Το Windows. Αυτό εδώ. Ένταση μικροφόνου. Κλειστή. Όλα κλειστά. 1, 2, 3, 4 κλειστά. Ένταση ηχητική. Τέρμα. Και εδώ, σε αυτό το σημείο. Γιατί θα βγάζει βόμβους. Εδώ. Πάμε στο άλλο το ήχο. Αυτό εδώ στο rock. Και χώρο στάθμευσης. Χώρο στάθμευσης rock. Και είναι εντάξει. Πάμε δοκιμή. Πάμε. Πώς σε λένε? Πασχάλ. Πώς σε λένε? Πασχάλ. Γιατί? Καλή επιτυχία. Να είναι και αυτό εδώ πέρα στη μέση.